Ο Νίκος Μαστοράκης επιμένει και θα πάει στην Ελιστάη. Θα απαντήσει άραγε σε όλα ή θα κρατήσει τα μυστικά του? Τι λέει για την εκπομπή του, τη ζωή του, αλλά και την επικαιρότητα? Ένα 2ωρο πικ-πονγκ για γερά νεύρα και σκληρά στομάχια. Δευτέρα μεσάνυχτα με τα μάτια της Έλλης. Στον Αντένα. Ήρθε το τέλος! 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 Τέλος στην τηλεφωνία όπως την ξέρατε. Τώρα όλοι μιλάνε παντού με το iCall Pack από την Altec Telecoms. Η νέα επαναστατική τεχνολογία μέσω ίντερνετ σας δίνει για 4 χρόνια απεριόριστες αστικές και υπεραστικές κλήσεις και δωρεάν ίντερνετ. Μόνο με 7,3 ευρώ το μήνα. Και ξεχάστε το άγχος του λογαριασμού. Ήρθε το iCall Pack. Αποκτήστε το. Altec Telecoms. Αλλάζει την επικοινωνία. Mentos, now in sugar free. Σήμερα εκατοντάδες χιλιάδες επαγγελματίες μιλάνε με ΟΤΕΠΙΧΙΡΟ, γιατί μιλάει το συμφέρον τους. ΟΤΕΠΙΧΙΡΟ, με χαμηλές χρεώσεις στις κλήσεις σας έως και 35% φθηνότερα. Εγγραφείτε και εσείς στο ΟΤΕΠΙΧΙΡΟ. Μιλάει το συμφέρον σας. ΟΤΕΠΙΣΝΕΣ, το έτερο νήμιση. Ποτέ δεν ήταν τόσο εύκολο να αποκτήσεις ένα Mazda 6 με έκπτωση έως 3.500 ευρώ από 17.990. Χωρίς προκαταβολή, εξόφληση μέχρι 48 δόσεις και σταθερό επιτόκιο 4,40%. Samsung. Ορκίζομαι να φέρω προσιτό ίντερνετ στο λαό. Ορκίζομαι να φέρω προσιτό ίντερνετ στο λαό. Ορκίζομαι χρέωση μόνο για όσο το χρησιμοποιείς. Ορκίζομαι χρέωση μόνο για όσο το χρησιμοποιείς. Έλα σε ADSL χωρίς συνδρομή. Ορκίζομαι. Όρκους στο όνομα του ίντερνετ. Αφεντικό, τι έκπληξη είναι αυτή? Δεν σας περιμέναμε. Τζόκερ, δεν θα ξέρεις τι έχεις. Για την Άννα, για τον Βασίλη, για τη Μαρία, για τα γενέθλια, για την αποφοίτηση, για το γάμο, για το ταξίδι, για τις αγορές. Για όποιον γιορτάζει, ό,τι και αν γιορτάζει, χαρίστε μια προπληρωμένη κάρτα Attica Gift Card Visa για να διαλέξει ο ίδιος το δώρο που θέλει. Και για ασφαλείς αγορές στο ίντερνετ. Attica Gift Card Visa. Το δώρο της νέας γενιάς. Attica Bank. Ένα βήμα μπροστά. Classic. Συντροφιά με τη γεύση. Όλα σε ένα, εύκολα και γρήγορα. Otenet On DSL Kit. Μόνο με 89 ευρώ για 2 μήνες σύνδεση. Τώρα και με 2 επιπλέον μήνες δώρο. Για να είσαι γρήγορα παντού. Otenet. Εσύ παντού. Βρείτε ποιος μιλάει, το νέο παιχνίδι του Αντένα 97,5 που χαρίζει σε τυχερούς ακροατές καθημερινά, μετρητά. Κάθε μέρα ακούστε Αντένα 97,5 στις 11 και 10, στη 1 και 10, στις 3 και 10, στις 5 και 10 και κερδίστε μετρητά. Για περισσότερες λεπτομέρειες συντονιστείτε στον Αντένα 97,5. Κάθε πρωί ξυπνάμε και απαντάμε στο κρύο με Αντένα Full. Κάθε πρωί 8 με 10 ένας τυχερός ακροατής του Αντένα κερδίζει 200 λίτρα πετρέλαιο θέρμανσης. Συντονιστείτε στον Αντένα 97,5 και κερδίστε.